Μία ακόμα ανακαίνιση παλιάς ψισταριάς στο Γέρακα Αττικής. Έτοιμη η νέα ψισταριά του Κώστα. Μπορεί να ψήσει 6 σουβλάκια και σχάρα ή να ψήσει 9 σουβλάκια και σε μικρότερη σχάρα στους 30 πόντους. Μπορεί να ψήσει ταυτόχρονα περιστρεφόμενη σχάρα με 6 μικρές σούβλες, αλλά και ένα αρνί με 2 κοκορέτσια ταυτόχρονα. Καλά ψησίματα, Κώστα, με την παρέα σου. Να είσαι καλά, κύριε Γιώργο μου, να είσαι καλά.